Ο Όλιβερ ξύπνησε σε ένα φωτεινό, ηλιόλουστο πρωινό στο ήρεμο δάσος. Τα πουλιά τραγουδούσαν χαρούμενα και τα δέντρα κουνιόντουσαν απαλά στο ζεστό αεράκι. Τα λουλούδια ανθούσαν με ζωηρά χρώματα και το δάσος λάμπει από ζωή. Ξαφνικά, ο Όλιβερ παρατήρησε μια μακριά σειρά από μικροσκοπικά μυρμήγκια που πορεύονταν γρήγορα στο έδαφος του δάσους. Τα μυρμήγκια ήταν οργανωμένα σαν ένας μικρός στρατός, κουβαλώντας μικρά φύλλα και κλαδιά, σαν ετοιμάζονταν για κάτι μεγάλο. Τα μυρμήγκια συγκεντρώθηκαν γύρω από ένα μεγάλο μανιτάρι, σχηματίζοντας έναν κύκλο. Ο Όλιβερ είδε ότι έφτιαχναν ένα μικρό φρούριο από κλαδιά και φύλλα. Οι μικροί στρατιώτες δούλευαν γρήγορα, δείχνοντας εξαιρετική συνεργασία. Ο Όλιβερ αποφάσισε γρήγορα να βοηθήσει τα μυρμήγκια με τη μαγεία του. Κούνησε το μικρό ξύλινο ραβδί του, δημιουργώντας πολύχρωμες πίθες που βοήθησαν τα μυρμήγκια να χτίσουν πιο γρήγορα και πιο δυνατά τείχη. Το φρούριο ήταν έτοιμο. Έμοιαζε με ένα μικροσκοπικό κάστρο από κλαδιά και φύλλα, με μικρές πόρτες και παράθυρα. Ο στρατός των μυρμηγκιών στάθηκε περήφανος, έτοιμος να προστατεύσει το νέο του σπίτι. Ξαφνικά, μια σκιά κάλυψε το έδαφος του δάσους. Ένα μεγάλο, πεινασμένο σκαθάρι εμφανίστηκε και κινήθηκε γρήγορα προς το φρούριο των μυρμηγκιών, απειλώντας το μικρό στρατό. Ο Όλιβερ και τα μυρμήγκια προετοιμάστηκαν γρήγορα να αμυνθούν. Ο Όλιβερ χρησιμοποίησε τη μαγεία του για να δημιουργήσει φωτεινές ασπίδες, ενώ τα μυρμήγκια σχημάτισαν έναν γενναίο τοίχο, κρατώντας φύλλα σαν ασπίδες και κλαδιά σαν δώρατα. Το σκαθάρι όρμησε, αλλά τα μυρμήγκια πολέμησαν με θάρρος. Η μάχη ήταν γρήγορη και γεμάτη δράση καθώς τα μυρμήγκια απέφευγαν και έσπροχναν, ενώ η μαγεία του Όλιβερ λαμποκοπούσε δυνατά, προστατεύοντας το μικρό φρούριο. Το σκαθάρι τελικά υποχώρησε, νικημένο από τα γενναία μυρμήγκια και τη μαγεία του Όλιβερ. Το δάσος ηρέμησε ξανά και το μικρό φρούριο παρέμεινε δυνατό, λάμποντας τον απογευματινό ήλιο. Ο Όλιβερ χαμογέλασε, ευτυχισμένος που βοήθησε τους νέους του φίλους. Τα μυρμήγκια πορεύτηκαν ήρεμα, και ο Όλιβερ κάθισε κάτω από το μανιτάρι, παρακολουθώντας το δάσος να ξαναγίνεται ήρεμο και όμορφο.